Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο της ίδιας ημέρας. Θα συνεχίσω να παίζω μπάσκετ. Περίμενα να μου γράψετε τα σχόλια, αλλά δυστυχώς δεν έλαβα κάποιο σχόλιο. Πάντως, συνεχίσουμε το βίντεο. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους για τη συμπαράσταση που άμεσα στη συμπαράσταση μόλις έστειλα το βίντεο αυτό για τους subscribers αμέσως. Ενδιαφέρθηκαν από 945 προβολές εμείς στους 17 subscribers από τους 3. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την υποστήριξη. Σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι να έχετε πάρα πολύ καλή τύχη. Και αποφάσισα να παίξω με τους Milwaukee Bucks στο πρώτο difficulty για να δω πώς θα παίζουν με τον Αντοκούμπο. Θα έχει Αντοκούμπο, αλλά θα έχει πλάκα να δούμε. Κάτσε παιδιά, ο Age δεν ήταν ο Doncic. Όχι ρε παιδιά, εντάξει δεν πειράζει, πάμε. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και γι' αυτό επειδή με βοηθήσατε πάρα πολύ και γι' αυτό το λόγο θα κάνω βίντεο τώρα μέσα στο γράφει 10 η ώρα το βράδυ, κάνω βίντεο γιατί θέλω να σας δείξω ότι είστε καλά παιδιά, ότι χαίρομαι γι' αυτό, θέλω να σας ευχαριστήσω με κάτι και σας ευχαριστώ και σας ευχαριστώ με αυτό το βίντεο που μόλις τώρα θα κάνω. Και πολύ καλά ότι αρχίζουμε με Μάλουατς, αξίζει, είναι ένας πάρα πολύ καλός παίχτης. Αμέσως τώρα θα φορτώσει. Και πάμε παιδιά για να παίξουμε, για να δούμε τι θα γίνει σε αυτό το μάτι με τον Milwaukee Bucks. Παρακαλώ, θα να δω κάποιο σχόλιο σας με ποια ομάδα να παίξω. Ομάδα του NBA, ξέρω εγώ, Καβαλία, Σικάγο, ό,τι θέλετε, λέει και όποια ομάδα θέλετε. Όλες θα την παίξω εγώ, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω κανένα θέμα παιδιά μου. Με καταπληκτικό το Αντοκούμπο, μάλλον με Τέρνερ. Ναι. Ωραία. Καλό παιχνίδι παιδιά, να έχουμε. Μάλλον ωραία πήραμε το rebound. Ο Χόντζ, αυτός είναι ο ένας παίχτης. Ναι, αλλά έχει μέσα στον Όντα φάουλ. Το Κούμπο κάνει το πρώτο φάουλ του αγώνα και μέσα στον Όντα θα πάει στις βολές με το πρώτο άγγιγμα της μπάλας. Είναι στον Όντα και ο Γουμπανιάμα ήταν free agent και ο Γουμπανιάμα δεν πειράζει. Γιατί είναι στον Όντα δεν μου έδειξε το timing. Τέλος πάντων δεν πειράζει. 0-2 είναι στον Όντα. Δεν αρχίζουμε αρκετά καλά. Είμαι 10 ώρα το βράδυ κάνω βίντεο, αλλά δεν πειράζει γιατί θα το κάνω για να σας δείξω τη συμπαράσταση μου και να σας ευχαριστήσω για αυτή τη συμπαράσταση. Σας ευχαριστώ παιδιά, για να δούμε εδώ. Ανέβηκε ο παίκτης των Milwaukee Bucks, ο Μάλβατς φράγισε τον πάνω. Ρίζ. Κακό είναι το σουτ, ναι, το έχω νερό αυτό. Θα παίξω... Θα κάνω το καλύτερο μπορώ. Ωραίος ο Μάλουατς. Θα σας λέγω πάρα πολύ καλό παίκτης, αλλά λάθος στο λάθος παιδιά. Τέρνερ. Παίζει με πλάτη με τον... είναι ο κοντός ρε. Κάνει αυτό το όπα find away ο Τέρνερ. Και 2-0 χάνουμε παιδιά. Κάνει ένα derby σαν το match εκεί με τους Warriors, σαν έτσι. Για να δούμε. Εδώ υπάρχει, ξέρω που έχει φάουλ. Δεν ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Θα μείνει το 2-0 υπέρ των Milwaukee Bucks. Και πάμε παιδιά να δούμε τι ημέρα θα μας... Αυτό το δεύτερο μάτι, το δεύτερο βίντεο σε μία ημέρα. Πώς θα πάει, ενώ ο Κούσμα που έχει έρθει στο σεφ. Να το ο Κούσμα, παίζει είναι power forward. Δοκιμάζει γιατί στο Κούσμα το βάλε παιδιά. Παιδιά, ο Κούσμα είναι on fire. Μερσονόντα, ωραία. 5-2. Να την Μερσονόντα. Χωρίς Ντόνις και Γουεμπανιάμα, παιδιά. Δεν το βλέπω καλά το μάτς. Βασικά ειδικά γιατί ο Μάλουατς πώς θα ξεκουραστεί. Ρόλινς, τώρα θα τον αφήσουμε. Βγαίνουν τα screen. Επέστρεψε. Εκτέλεσε. Αυτό Μερσονόντα. Να τη Ρίζ, όχι ρε Ρίζ. Δεν πειράζει, εντάξει πάμε. Πρέπει να μην βιάζουμε τη φαβολή. Να παίρνουμε σωστές επιθέσεις. Ρόλινς. Ωραία, με την πρόσφατα παραλίγο παιδιά να κάνει backward. Ωπω, ελεύθερος ο Τέρνερ. Αυτό είναι πολύ ψηλός. Και τώρα έχουμε Μπράνσον. Να το, ο δικός μας, ναι. Ο Μάλουατς. Και τώρα παίρνουν τα μάτια του Milwaukee Bucks. Γιατί παιδιά. Δεν φαίνεται το σκορ. Ακόμα δεν έχουμε αρχίσει. Για να δούμε λίγο τις αλλαγές μας. Για να ξέρουμε.
Marble Flag βλέπω, Hodge, Marble Legecom, Hodge, μόνο ο Branson είναι κανονικό μας, σε κανόνι free agents. Aiton, μάλιστα, πάμε. 5-4, χάνουμε για ένα πόντο. Όλη η ομάδα έξω, Αντοκούμπο μέσα, Τέριν Junior, Άντονι, Green, μάλιστα. Και εμάς έχει βγάλει αρκετούς παίκτες. Εμείς, αλλά Maribor μπήκε, 4-4, χάνουμε. Λέω δεν θα είναι εύκολο παιχνίδι, θα σας το λέω παιδιά. Υπάρχει περίπτωση και να χάσουμε. Άρα δεν πειράζει, βίντεο στο βίντεο είναι Maribor. Είναι βίντεο, εντάξει. Πολλοί φίλοι μου έχουν βγάλει βίντεο και έχουν χάσει. Βέβαια θα επιδιώξουμε μια νίκη, είδα τον Κούμπο. Πού τον βρήκε τον Πόρτις. 9-6, συνεχίζουμε στο μέλλον. Ωραία εναλλαγή, Maribor. Όχι ρε φίλε. Τρέχει τώρα ο Maribor. Τον βρήκα ελεύθερα. 16 παιδιά. Όχι, κατάσταση θέση. Όχι, λάθος παιδιά. Παιδιά, δεν τα βλέπω καλά το μάτσι. Είναι δεύτερο μάτσι, μέσα έχω κουραστεί, δεν ξέρω παιδιά τι παίζεται. Εδώ ωραία, έχει την προκράτηση. Και χωρίς Ντόντιτς παιδιά. Πήγε και ο Aiton, να τους ο Maribor. Την καρφώνει. Πάλι στο μείον 3. Πήγε και ο Aiton. Πες του Μάλβατς. Θα τρέχω, ναι. Κοίτα εδώ ρε πως το βάζει αυτό ρε. Τι μας έχει κάνει ο Άντωνη σήμερα ρε παιδιά. Κουμπρεφλάγ, ποτέ ρε φίλε. Πάρει ένα rebound. Δεν μπορούμε να πάω ένα rebound ρε φίλε να πάρουμε όμως. Δεν μας βλέπω καλά παιδιά. Δεν μας βλέπω καθόλου καλά. Πόσο θα βάλω φυσικά άνθρωπε. Ανεβαίνει ο Branson. Ανεβαίνει, πήρε τα μέτρα ο Branson και την κάρφωσε. Ωραία. 1,4 έχουμε μείνει. Και τέλος της περίοδος. Μάλιστα 13-10. Το κρατάει Jackson. 13-10. Είναι ένα δύσκολο μάτς. Το είχα φανταστεί. Θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι για μας. Και θα κάνω δεύτερο μάτς μες στο βράδυ τώρα. Αλλά εντάξει παιδιά. Να δούμε, θα δούμε. Δεν θα πει τώρα το μάτς. Θα δούμε, πάμε. 13-10. Μπήκε η Ρίζο που τη βλέπετε. Έβαλε πάλι την πρώτη πεντάδα. Ναι, έβαλε την πρώτη πεντάδα. Sims. Άντωνι. Τον Legecom. Πάει κάτω για να κάνει κριτικό, ευτυχώς ο Μάλλας. Ρίζ, γιατί το βρήκε Ρίζ. Ωραία το φόλο, μπράβο. Χόουτς, μπράβο, ωραίος. Ευτυχώς παιδιά το φόλο, παιδιά, γιατί τα παιδιά θα μένει πάση. Ευτυχώς. Η Ρίζ. Όχι, έχει το φάουλ. Η Ρίζ δεν έχει σκοράρει. Ωραία, έχασε την πρώτη, τέλεια. Μία στις 2, 14, 12. Ποτέ. Δεν παίζει να το έχασε τώρα αυτό. Δεν παίζει να το έχασε ρε φίλε τώρα. Το είχαμε άλλο έτσι. Κούσμα τι έκανε εδώ. Πήγε να κάνει κάτι τρελό. Μάλλα, τι λες ρε φίλε. Τι το μίσπα και εγώ. Επιλεξάς το παιχνίδι με τρολάρι παιδιά. Τι ήταν αυτό ρε, τι είναι μπρο. Μπράβο ρε Χαμόντα. Ό,τι θέλει δίνει ο αδερφός. Δίνει ό,τι θέλει.
Ό,τι θέλει ρε φίλε. Άκουσε εκεί. Θα τα πάρουμε στον κράνα παιδιά. Έτσι και κάνει βλακίες στο game. Ειλικρινά όμως. Ειλικρινά θα την πάρω παιδιά. Θα πάρω παιδιά. Δεν γίνεται. Και τα χάνει και η Ρίζα, έχει χάσει όλα σήμερα. Τα δω Νελσονόντα. Δευτυχώς παιδιά. Ευτυχώς μπήκε παιδιά. Έτσι και δεν μπαίνω. Εντάξει, μείον 2. Θα τους Warriors, το είπα εγώ. Derby θα τους Warriors. Διαφορά δεν θα πάρουμε αυτό το παιχνίδι. Έτσι όπως πάει το match. Έτσι όπως πάει. Άμα. Τρίποντο κανένα από εμάς. Ο Κούσμα έχει βάλει ένα. Ωραία, Νελσονόντα. Ωραία και φάουλ. Και φάουλ κάνοντα. Και φάουλ. Δώστε το φάουλ. Δεν το δίνεις. Όσο φάρισε. Δεν πειράζει. Σηκώνεται, βλέπω η Χάρισον και αυτός που δεν τον ξέρω. Ο το κούμπο είναι στον πάγκο ρε παιδιά. Ναι ρε, γιατί. Γιατί άρα γίνει στον πάγκο. Μα σηκώθηκε τώρα, σηκώθηκε. Είδατε γιατί σηκώσαμε εμείς, σηκώθηκε τώρα το κουμπανάτε. Δείτε πως παίζει αυτός ο διευθυντός. Φάουλ, ωραία. Πώς πήραμε το φάουλ και είναι σκατά. Ωραία. Έχουμε αρκετά καλή βολή με τον Μαλιότς. Ωραία. Ισοφαρίσαμε 18-18. Φύγαμε τον κούμπο τώρα και να δούμε τώρα. Θα παίξουμε καλή άμυνα, θα παίξει Χάρισον καλή άμυνα. Σου λέει θα έχω πλεονέκτημα. Σήκωσε σου λέει το ψηλό, θα έχω πλεονέκτημα. Τι ωραία το σκέφτεται ο προπονητής στον μπάτς. Σου λέει θα έχω το πλεονέκτημά μου γιατί εγώ μου βάλεις τώρα την κοντή μέσα. Και εγώ τώρα έχω το ψηλό, θα βάλω και εγώ το ψηλό. Δηλαδή τα είδατε όλα είναι σχεδιασμένα ρε παιδί. Είδατε ρε παιδί μου, είδα. Φάουλ ρε βλάκα, δώσ' το. Θα το λέω τώρα. 20-18 κάνει για λίγο το κούμπο ρε. Και δεν κυπηδάνε οι άλλοι και δεν κυπηδάνε ρε. Κάνω κι εγώ λίγο, ανέβα μάλλον έτσι. Ανέβα εγώ είμαι. Έλα. Πάρ' την μπάλα μωρέ, δεν γίνεται. Θα πάρουμε time out, δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. Δεν γίνεται ρε. Είναι άξιος, τα κορίτσια δεν μπορούνε ρε φίλε. Είναι κοντή, δεν μπορούνε. Εντάξει, εγώ τι κάνω, δεν φταίω ρε φίλε, δεν μπορούνε όμως. Δεν μπορεί η Χάρισον να παίξει άμυνα. Άρη Μπόλς, Ρίζ. Όχι Κούπερ. Εδώ Μπράνσον. Αυτό δεν μπορείτε ρε παιδιά, τι σας κάνει. Δεν σας φταίω, δεν μπορείτε να παίξετε άμυνα. Δεν θα πείτε και στον αγώνα, αλλά δεν μπορείτε να παίξει άμυνα. Αν δεν έρχεται ρε φίλε. Δεν κανένας να τον βάζει, τον βάζει ο coach θέλει, τον βάζει. Θέλει και 3 ώρες να βάλει. Αλλά αυτός. Μάτωσε ο Μάριο Μπόλς. Και στο προηγούμενο παιχνίδι εκεί που θα έρχονταν το έβαλε. Το βάζει και τώρα για να μας φέρει σε απόσταση ενός πόντου. Το λέω ο Μάριο Μπόλς έχει αναδειχθεί, έχει ανέβει, έχει κάνει ένα μεγάλο update. Να μην παίζει μια καλή άμυνα. Είναι ο Μάριο Μπόλς, έχει γενικά παίζει πολύ ωραία. Γιατί συντονίζαν πόντους. Έλα ρε, έλα για το screen, έλα. Επιτέλους. Πάμε. «26-23, πάμε ρε παιδιά, πάμε. Έλα ρε Ριζ. Ωραία, φάω το Μάριο Μπόλς. Ωραία. Κάνουμε και σωστή μια φορά με το Μάριο Μπόλς. Βάλαμε την πρώτη παιδιά, τέλεια. Επιτέλους βάλαμε μια βολή παιδιά. Πρώτη φορά βάζουμε βολή με τον Μάριο Μπόλς. Όχι ρε φίλε, σας το έχω πει, δεν υπάρχει περίπτωση να βάλω 2-2. Αλλά ήταν η πρώτη φορά που βάλα την πρώτη βολή με τον Μάριο Μπόλς. Δεν με αφωνάζει ο προπονητής. Τον λίγο και 6 δευτερόλεπτα. Και τα δω παιδιά, το βάλει, το μέτρησε.
Εντάξει. Εντάξει. Σχόλιο, είναι κακό πρώτο ημίχρονο. Κακό. Πρέπει να βελτιώσουμε κάποια πράγματα. Γιατί η νίκη μας δεν τη βλέπω εφικτή μέχρι τώρα. Έλα ρε, τι κάνετε, τον έχετε αφήσει ελεύθερο ρε. Κοιτάξτε εδώ παιδιά. Μιλάμε, δεν μπορούν να παίξουν. Παιδιά, έτσι και δεν παίζετε καλά. Ζώνη, πάμε ζώνη ρε φίλε, δεν γίνεται, πάμε ζώνη. Τον Άτος, ένα είναι λόγια. Ποτέ ζώνη παιδιά, μην παίζετε ποτέ ζώνη. Είναι ό,τι χειρότερο. Ωραία, πώς απάντησε η Ρίγη. Πώς. 33-29. Comeback, πώς θα να πει. Man to man θα να το. Ωραία άμυνα, μπράβο. Τι θα κάνεις ρε φλάκα. Κοίτα, πώς τα βάζει τα fade away. Πώς τα βάζει τα fade away αυτό ρε. Ρε φίλε. Όλα τα fade away να πούμε δηλαδή. Μπράβο ρε Ρίζ. Επίσης μόνο η Ρίζ τώρα και φαίνεται στον αγώνα η Ρίζ. 5-31, μείον 4. Έλα ρε φίλε, δεν μπορείς να παίξεις το ένα το Μαντόκου. Ξέρετε, θα βάλω Aiton, δεν γίνει. Πρέπει να βρω, πρέπει να γίνει το μπάσκετ, πρέπει να δηλαδή να γίνεται κάθε παιδες να σκοράνε επειδή έχω τον Αντόκουμπο μέσα. Και τώρα έχουμε αυτόν τον Τέρνερ, άλλος από εκεί. Άλλος από εκεί μας κάνει και τα χεράκια το Τέρνερ. Άλλος από εκεί. Τώρα μου λέει ότι αυτό δεν μπήκε, ήταν στο τέμμο πάνω. Τι έκανε αυτός. Τι πήγε, δεν κατάλαβα. Δώσε ρε στο... Ωραία. Θέματα εμάς, γιατί ρε. Να δούμε θα παίξει κάτι μετά. Αν παίξει κάτι έχει πεθάνει ο άνθρωπος. Aiton, εδώ γίνεται. Μάριμπο. 39-35. Και πάλι είναι διαφορά ρε. Πέραχος. Αυτό το 4 πόντο δεν θα φύγει ποτέ όμως. Εδώ θα τον Bloom, το βλάκα. Ωραίο Μάριμπολ. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο, πάμε. Μπράβο ρε. Μπράβο. Εντάξει. Άμα αρχίσουμε να παίζουμε λίγο έτσι, όλα καλά θα πάμε. Τρίτη περίοδος. Δεν μπορώ να πω φοβερά πράγματα. Είναι πάλι το χαμηλό σκορ όπως και με τους Warriors. Μάτς thriller. Πάλι. Και τώρα να το... Έτσι είπα να βάλεις Aiton και μου βάζεις αυτό το βλαμμένο να πούμε δηλαδή. Πάω. Καλά ρε λεφτά. Τι κάνει ρε. Γιατί δεν μου δείχνει το timing. Καλά, είναι άχρηστο. Time out παιδιά. Να ελπίσουμε να χάσει την επίθεση. Σε παρακαλώ Παναγία να βάλω τον Aiton, δεν γίνεται. Τι κάνει ο βλάκας, βρήκε τον Κούσμα ελεύθερο. Τι λες τώρα. Πάτε λοιπόν, τα μάτα.
βλάκας, φύξω βλάκας. Σου πάω να βάλεις τον Aiton και μου βάζεις ότι σου έχει κατέβει στο κεφάλι. Aiton, πού είναι ο Aiton? Άντως, Aiton. Branson. Και ας το έτσι πω. Ωραία είναι αλλαγή, αυτό είναι. Πάλι στο main clear δεν δούμε, οπότε αυτή τη φορά θα κατέβει. Γιατί είχαμε στη τέταρτη περίοδο θα κάνω full core press, δεν γίνεται. Έλα ρε! Τι έβαλε! Πώς σας φεύγει ρε φίλε! Τι έβαλε η άλλα από εκεί? Κάτι το έβαλε. Bug. Κανονίστε κούσμα τώρα, έτσι. Κανονίστε ρε. Έχεις φάουλ. Τι θα κάνεις ρε βλάκα? Α, στα 5 δευτερόλεπτα. Άσε να στα 5 δευτερόλεπτα. Άσε στα 5 δευτερόλεπτα δούμε τι θα κάνει. Να δούμε τι θα κάνει στα 5 δευτερόλεπτα. Θα πάει αυτό κάνω το κόμπα. Α, στον πάγκο είναι, οκ. Θα πάρει κανένα σκηνική challenge ο Λάσσα εδώ. Τις 5 δευτερόλεπτα παιδιά. Τι είναι αυτό ρε? Να αυτός εδώ, αυτό το τρίποντο, αυτός ο Τέρνερ, άλλος από εκεί, άλλος από εκεί ο Τέρνερ. Πάμε για μια δραματική τέταρτη περίοδο, για πάμε ρε παιδί, για πάμε. Άμα σκεφτείτε ότι άμα έβαζα τις βολές, αν σκεφτείτε πόσες βολές έχω χάσει, ο αγώνας θα ήταν πολύ καλύτερο για μένα, ισοφάριση τέλεια. Πάμε ρε Μάρι, πάμε. Ξεκινάει τώρα ξεσκόνει λίγο το κοινό μας. Ούτς. Προσέξτε. Έχουμε ευκαιρία τώρα. Μαριμπόλ. Ρίζει το προβάδισμα με τα μπλό. 44-46 παιδιά. Δεν θα πάω ακόμα πράγματα. Μου βοηθήσει ο Θεός να γίνει κάτι καλό παιδιά. Να το σε εδώ παιδιά, γιατί σε περνάει ο παιδιά. Ας βάζουμε το καλάθι μου, θα πάει έτσι το μάτσα, αλλά και να βάζουμε το καλάθι. Δεν υπάρχει εδώ φάουλ είναι. Εντάξει. Τι είναι φάουλ. Να το κουμπό, να τα πάρει τα παιδάκια μας. Να τα παιδιά. Έβγαλε τη ρίδα φίλε. Να τα πάρει τα παιδιά. Ήρθανε τα παιδάκια. Μπράβο ρεκουπεράτο, φλαμπιλιζάτο, τίποτα. Πάτε rebound. Ωραία, Branson. Και flag. Μεσονόντα ρε. Πώς το φάω ρε. Τι πάει να κάνει ο άλλος? Ρε. Golden State. Γιατί πήραμε τα μάτια? Γιατί πήραμε τα μάτια? Τι έγινε? Τι είναι ρε? Μόνο στο video coach θα είναι εδώ. Σίγουρα δεν είναι φάουλ. Μέσα να γιατί έχει βάλει τον μπουφάν της. Τι έγινε ρε παιδιά? Τι κάνεις τι πετάγανε? Δεν μου το λέω. Δεν γίνεται. Γυρίζει μέσα, δεν θα γίνεται αυτό το μάτς, δεν πρέπει να παίξω τέτοιο μάτς εγώ.
Όσα αντέξουν να παίξεις παιδιά, συγγνώμη. Μάλλοατς, ναι. Εδώ. Ρίζ, εδώ Κούπερ. Σε αυτό το έχουμε άλλη μια φορά την μπάλα. Έχουμε άλλη μια φορά την πίστη στα χέρια μας. Πάμε. Η Ρίζα ευτυχώς. Η Ρίζα. Παιδιά, η Ρίζα. Ρίχνει τα σουτ. Η Ρίζα. Θα είναι η ηρωίδα. Πάμε να δούμε παιδιά. Το ten point είναι πάνω δύσκολο σε αυτό το game match. Εδώ πέρα σε όλη την ομάδα που σκόραρε ο τύπος. Αλλά και πάλι το τρίποντο δεν πάβει να είναι τρίποντο. Cooper Flag. Το βάλε Cooper Flag ευτυχώς. Μπράβο ρε Cooper Flag. Είναι και την τελευταία στιγμή το μάτς. Είναι και την τελευταία στιγμή. Πάμε να βγάλουμε κορυφές. Όχι δεν χρειάζεται. Να στο μόνο του μάνα έτσι. Ναι. Τον πέρασε εδώ. Εντάξει λέει. Δεν τον πάω να φέρει αυτό το έχει πάρει. Ξέρω τι έχει πάθει το του kill. Μπράβο Ρίζα. Εδώ 1.55. Ας παίζουμε έτσι το μάτς μας. Οκ. Αυτό δεν πειράζει. Δεν έχουμε θέμα. Αρκεί να και το πάρουμε. Αυτό είναι το μέλημά μας. Να πάμε τον αγώνα. Όχι ρε φίλε, Ιντιάν τώρα τίποτα. Δεν παίζει να το βάλει. Το κούμπερο. Δεν γίνεται αυτό να τα βάζει όμως τώρα. Τώρα ρε φίλε, τώρα τα βάζει από το κούμπο. Αυτό έξω. Έχω παιδιά. Cooper Flag! Cooper Flag! Ναι ρε φίλε! Τι έβαλε ο τύπος! Τι έβαλε ο Cooper Flag ρε! Τι έβαλε ο Πεθαράς! Για δείτε λίγο ρε! Δείτε λίγο! Καλά είναι game plan! Θα το αφήσουμε με zone και πάμε το μανάκι να τον Of course, πάμε. Ρε φίλε! Τι έβαλε ο άνθρωπος ο Cooper ρε! Δεν το βγήκε. Αυτά από τα τελευταία λεπτά, παιδιά, να. Αυτό είναι το λέω, εδώ ήταν η Ρίζ. Ο Cooper Flag έχει βάλει όλη του πόντι, είναι τα τελευταία λεπτά. Όλη του πόντι, παιδιά. Τι είναι αυτό το Cooper Flag. Όλους τους πόντους να τους βάλει τα τελευταία λεπτά μας. Τι είναι αυτό το παιδί, ρε. Να, και τώρα παίζει ένα το κούμπο. Ο νέος παίκτης παίζει ένα τον Έλληνα Star. Illegal screen. Για πάμε να το δω, για πάμε. Πάμε παιδιά. Ρίζ, θα το πάρει, Ρίζ, ναι. Μάτι Ρίζ. Μάλουατς. Φάου, δεν το Ιντιάν, τα πήρε Ιντιάν, δεν πειράζει. Παίξουμε στο Μάλος εδώ και καλώς το έχει ο Μάλουατς, να τους. Το καλύτερο σκορ, πολύ καλό σου το Μάλουατς, επειδή κάτι με τη Ρίζ εκεί. Και δίκαια είναι on fire. Δίκαια. Γιατί έχουμε το momentum του αγώνα. Τα τελευταία λεπτά έχουμε δείξει τι σημαίνει My Team Basketball, το οποίο μας αναδεικνύει. Και τώρα μένει ένα 24 για το τέλος. Κοιτάξτε εδώ το έχω περιλάβει. Και να το swing foul. Όχι, δεν πήρε το άλλο φίλος. Αυτό είναι το κακούμπο παιδιά. Αυτό το παιδιά έχει κάνει ό,τι δεν έπρεπε. Αυτό το μάτς. Αλλά ευτυχώς είναι άστοχος στις φόλες του. Είναι αρκετά τυχερή που είναι άστοχος στις φόλες. Cooper Flag! Θα το λέω. Είναι on fire φίλος. Πρέπει να τον βάλω, δεν γίνεται να μην τον έχω βάλει ακόμα. Ντροπή. Και τώρα παίζει ένας νέος από το NBA draft. Παίρνει ένας από το NBA draft, ένα από το παιδιά. Είναι ένας από το NBA draft. Ένας παίκτης από το NBA draft. Να παίζει αν είναι έναν Έλληνα star NBA. Και τώρα μέχρι και την πάρα εδώ. Και αν τα βάζει όλα. Είναι μεγάλος παίκτης. Cooper Flag δίκαια πήγε στους Dallas Mavericks και για καλή μας τύχη τον έχουμε και μαζί μας. Μάλουατς, δεν πειράζει παιδιά. Δίκαια είναι στην ομάδα μας. Δίκαια και έχουμε πάντα να τον έχω ποτέ να γίνει free agent. Ευτυχώς έχουμε ότι δεν είναι γιατί είναι ένας πάρα πολύ καλός παίκτης. Είναι ενδιαφέρον τα καλά αυτά τώρα εδώ του
Νάτος πάλι. Νάτος πάλι. Και επιτέλους τον βάλαμε on fire. Επιτέλους, παιδιά, είναι παιχτάρα. Και δεν το έχω δώσει αυτό, παιδιά. Θα ξέρω να το βάζω περιφέρεικα για να τώρα. Είναι ο καλύτερος παίκτης, παιδιά. Απλώς σας το λέω. Καλύτερος παίκτης από τώρα. Όχι, για να πούσω... Στους καλύτερους παίκτες που είχα εγώ ποτέ. Που έπαιξε αυτό είναι το TK. Καλά βγάλει να πέτει πρώτα μετά παίξουμε full court press. Δεν κάνω φάουλα, κάνει τον ψηλό, δεν πειράζει, κάνει τον ψηλό. Ελπίζουμε για τρίποτα τώρα αυτή. Θα πάμε πάλι στο... θα μας κάνουν τώρα, θα μας κάνουν τα φάουλ τους αυτοί τώρα και ελπίζω ότι θα χάσουμε καμιά βολή. Και θα πάμε τώρα στην γερμανία να πάμε να βάλουμε μέσα τρίποδο. Δεν τρίποδο και εμείς full court. 5 second violation, παιδιά. Νάτος. Σκόραρε, ρε. Τότε, κάνει φάουλ, ρε. Τέλεια. Κακή βολευτηρής, δεν πειράζει. Εγώ φταίω. Να το, παιδιά. Backball. Ο Τζόκουμπο σκοτώθηκε ο Μπράνσον. Κάτσε μην σκοτώστε. Μη σκοτώστε όλη την πεντάδα για να πάρετε το παιχνίδι. Αυτό το πάρω εγώ. Πήρα το momentum στην τέταρτη περίοδο. Μην μας σκοτώστε κιόλας. 6,6 σκόραμε ένα φάουλ για να πάνω. Θέλω να δώσω το Cooper flag μου. Έλα δώστε να. Ωραία. Cooper. Το πήραμε. Ένα πολύ ωραίο μάτς. Ακριβώς μισή ώρα παιχνιδιού, παιδιά. Παίξαμε ένα φοβερό αγώνα. Έχω να σας πω πάλι, να σας το ξαναπώ, ένα μεγάλο ευχαριστώ, παιδιά. Θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη που μόλις ανέβασα το βίντεο αμέσως αποκριθήκατε. Σας ευχαριστώ. Σας εύχομαι καλή τύχη να είναι στο μέρος σας. Ευχαριστώ για όλα. Καλή σας συνέχεια. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Και άμα σας αρέσω κι εγώ σαν έτσι παίχτης, κάντε μου και ένα subscribe. Και παιδιά, σας εύχομαι καλή τύχη. Θα εκφωνήσω, νομίζω τα λέω καλά και θέλω και να μου γράψετε και στα σχόλια. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποια ομάδα θέλετε να παίξω. Αυτά από σήμερα. Τα λέμε, γεια σας και καλή σας συνέχεια.